ακριβώς αυτό. Έτσι, είναι η τελετή αυτή, αλλά επειδή στον Πανάγιο Τάφο. Και πώς γίνεται? Το φως είναι άγιον, αλλά όπως θέλει η Εκκλησία. Το ευλογεί η Εκκλησία και γίνεται Άγιο Φως. Όπως ευλογεί, ας πούμε, το νερό και ο ιδιασμός, ευλογεί φυσικών φως. Είναι φυσικό φως. Έτσι, δεν κατέρχεται κανένα φως από το νερό. Αυτό είναι ειδωλατρία, είναι καταναγκασμός. Κατέρχεται η Θεία Χάρις αοράτος. Και μάλιστα μέσα στην ευχή λέει εδώ ανάπτωμεν εκ του εν τον Παναγίου Τάφου ενδελεχώς, θα πει συνεχώς, εκαιωμένου φωτός. Και να πει με άλλα λόγια της ακίνητος καντήλα. Υπάρχει ακίνητος καντήλα στον Παναγίου Τάφο. Διαβάζω αυτή σε μια πολύ ωραία ευχή θεολογική, στις διαβάζω, σας δώσω, και ανάπτω την καντήλα και το ανοίγει στον κόσμο. Και είναι φυσικό φως αλλαγιασμένο όπως θέλει η Εκκλησία. Έτσι, τι να πείτε τώρα? Τώρα εδώ κανείς εκστασιάζεται με αυτή και μπορεί να δει κάτι. Εντάξει. Αλλά εμείς λέμε πώς γίνεται. Όπως η λειτουργία γίνεται με το ψωμί και το κρασί. Μπορεί να γίνει λειτουργία χωρίς πρόσφατα. Δεν σημαίνει το Θεός, είναι το πρόσωπο. Έτσι. Αλλιώς είναι ειδωλατρία, είναι μονοσυντισμός. Διότι εσύ προσφέρεις τη φωτιά, το φως βλόγησε το Θεό μου, προσφέρεις το νερό, πάνω απ' όλα προσφέρεις το κρασί και το ψωμί, που είναι μυστήριο αξεπέραστο αυτό, μεγάλο που τα περιλαμβάνει όλα. Και η Εκκλησία επίσημα και το Πατριαρχείο λέει τελετή του Αγίου Φωτός. Δεν λέει θαύμα, παρότι είναι θαύμα με εμένα, αλλά το εκκλησιαστικό του είναι καθαγιασμένο. Έτσι, και μπορεί να κάνει τα θαύματα με την πίστη. Δεν έχουν όλη την ίδια πίστη, αλλά μερικοί έχουν. Και καιρό οι Ρώσοι λίγο το παρακάνουν, και λίγο απλός λαός, και λίγο καμιά φορά εμείς οι κληρικοί δεν λέμε και την αλήθεια. Και μπαίνει μέσα και ένας Αρμένης μέσα. Έχουν δικαίωμα να μπαίνουν και αυτοί Αρμένοι. Και Αρμένοι βλέπετε. Και αυτοί διαδίδουν βέβαια την αλήθεια, αλλά εμείς τέλος πάντων. Και εκεί μέσα ανάπτει το Άγιο Φως, θα κάνει την ευχή, αυτή την ωραία ευχή θα σας τη δώσω στους ιερείς, έτσι να τις εξηγήσετε και στον κόσμο που έχει πολύ θεολογικά λόγια για το φως. Η θεολογία του φωτός από αρχής Θεός δημιούργησε το φως και το φως και τους σκότους του άνθρωποι και ο Χριστός είναι το φως και όλα που αναφέρονται γενικά δηλαδή στην Παλαιά και στην Καινή Διαθήκη και εκεί μέσα λέει εκ του Παναγίου του Άνθου αείπωτε και αιωμένου φωτός. Που είναι καθαρευσκιάνικα πάντα και εκεί εκείνη τι κάνει. Έτσι, για να ξέρουμε τι λέμε. Σας είπα, η Εκκλησία ποτέ δεν λέει ψέματα. Και κυρίως όταν φοράμε τα άμφια. Τα άλλα μπορούμε να μην έχουμε εμείς πολύ γνώση ή κατανόηση και μπορούμε να πούμε τι θέλουμε. Έτσι. Και ο λαός είναι καιρός που να το καταλάβει αυτό το πράγμα και να καταλάβει θυμημένα Άγιο Φως, αλλά όπως θέλει η Εκκλησία. Έτσι. Όχι να έρθει από πάνω φως, είναι δολοτήκα. Τέτοια κάνανε δολολάτες πάνω. Ξέρεις κόλπα, τέτοια κάνανε. Και μερικοί αγίρτες κάνουν μπορεί και για κληρική ακόμα. Δείτε, κανένας πατέρας της Εκκλησίας δεν ασχολήθηκε. Ασχολήθηκε για όλα. Καμιά σύνοδος δεν ασχολήθηκε. Άρα δεν βλέπεις. Είναι μια τελετή τοπική. Αλλά επειδή είναι στον Πανάγιο Τάφο και είναι άλλη σημασία, έτσι. Και επειδή η συμμετοχή ξέρω πέρα 10.000 κόσμος. Και είναι ανεκστάσιο. Και λοιπόν και λέω ανάβει πέρα, δεν ανάβει. Είναι παρέστηση. Γιατί η Εκκλησία μας είναι πολύ πραγματιστική. Ποιο είναι η παρέστηση, αυτά που βλέπουν καμιά φορά. Ανάψα μόνο αυτός, δεν ανάψα. Η ακαΐα ισχύει. Όχι, και παρακεί, και πρέπει να και πιο πολύ από το άλλο φως, για να βάλουμε γνώση. Η ακαΐα δεν ισχύει δηλαδή. Πώς? Η ακαΐα. Όχι. Επειδή είμαστε όλοι δρομένοι αυτή την ώρα, λίγο το περνάνε έτσι. Κράτε το έτσι λίγο να δεις. Εγώ στο Άγιο Φως πρέπει να καίει πιο πολύ από τα άλλα φώτα. Μας και συνέλθουν. Κατάλαβες. Για να καθαίρει. Τι δηλαδή. Αυτά είναι αντισημονιές. Δεν μπορούσε να γίνει με ανοιχτό του τάφου και να μπαίνουν μέσα να βγουν την ιερή πιο ξεκάθαρα λίγο ή να γίνει μια δήλωση εκ μέρους του Πατριαρχείου επίσημη, αλλά φοβόνται μη σκανδαλίσει τον κόσμο. Διότι όλοι δεν μπορούν να καταλάβουν. Και πάλι τα ίδια λένε και να ανοιχτό και πάλι γυρίζουν τους το λες. Και λέει και πολλών και έχει βγει και ένα βιβλίο απαράδεκτο, το Άγιο Φως, μην το πάρετε, διότι αυτός που το έγραψε είναι άσχετας και βρήκε μόνο μαρτυρίες μόνο της υπέρ του φωτός, που είναι ρωσικές και πολλές δυσυδέμονες οι Ρώσοι, και δεν λέει και άλλες μαρτυρίες και πατριάρχης ακόμη είπε. Πατριάρχης Ιερουσαλήμων είπε το Άγιο Φως, έτσι που την πήραν γευτεία. Εγώ θα φταργήσω, αλλά δεν μπορώ. 150-200 χρόνια. Τους Καρλακίδη λέτε. Ναι, αυτό. Ναι, απαράδεκτο. Δεν είπε στον πανικό. Ο Πέτρος. Να γράψει και τα αντίθετα. Το κάνω για λόγους εμπορικούς. Εμπορευόμαστε την ευσέβεια. Βαριά κουβέντα αυτή που λέτε. Και τι όχι. Τον ίδιο και δεν παρέλαβα. Δεν θα μου κάνει. Σε ποιον το είπατε? Σε αυτόν που το έγραψε. Εδώ, Πέτρος, του Πατριαρχείου. Λοιπόν, να φωτιστείτε αγαπητοί μου πραγματικά, να γίνετε άνθρωποι λειτουργικοί, εκκλησιαστικοί, εκεί και είναι τόσο ωραία και υπέροχα, έτσι, και να τα καταλάβουμε καλύτερα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Βοήθειά μας. Και καλή φώτιση. Έτσι.